Κύριε Πρόεδρε των Διευθυντών Ξενοδοχείων της Κύπρου, κύριε Καλή, καλησπέρα. Βρίσκεστε σήμερα στο MITT. Έρχεστε από το Βερολίνο, από το ITP. Είστε εκεί 3 μέρες, από ό,τι μου είπατε. Ναι, ναι. Θα ήθελα να μου σχολιάσετε το ITP, πώς το είδατε, τι συναντήσατε εκεί, τι επισκέψεις είχατε, πώς πήγε η έκθεση. Πέστε μου έτσι λίγα λόγια για το ITP. Ναι, καταρχάς όσον αφορά την παρουσία μας στο ITP, σαν εκπρόσωποι του κυπριακού τουρισμού, θα πρέπει να ομολογήσουμε ότι τα περιθώρια βελτίωσης της παρουσίας μας γενικά είναι τεράστια. Γνωρίζοντας το μέγεθος της έκθεσης, πιστεύω ότι πρέπει να δώσουμε και περισσότερη σημασία, αλλά περισσότερο και περισσότερη προσοχή στον τρόπο που προβάλλουμε την Κύπρο, η οποία, συγκρίνοντας και με τις υπόλοιπες παρουσίες των υπολείπων χωρών, φαίνεται να υστερούμε σε αρκετό βαθμό και πρέπει να το προσέξουμε. Πρέπει να το βελτιώσουμε παρά αυτά. 4 μέρες η έκθεση είχε επιτυχία. Πώς το είδατε εσείς εκεί? Η έκθεση ήταν 5 μέρες, 5 μέρες ήταν. Ναι, καλά, όλοι γνωρίζουμε ότι η έκθεση αυτή έχει 2 όψεις. Οι πρώτες μέρες είναι για τους επαγγελματίες του τουρισμού και μετά γίνεται έκθεση κοινού. Στη δική μας την περίπτωση πιστεύω ότι πρέπει να το προσέξουμε, καθότι ο τρόπος που παρουσιαζόμαστε είναι αποκλειστικά για να εξυπηρετηθούν οι ανάγκες των επαγγελματιών, που στην μέση της έκθεσης αποχωρούν για άλλες υποχρεώσεις και δυστυχώς παραμένει ο χώρος μας σχεδόν άδειος και ίσως χρειαστεί μια πιο έξυπνη μελέτη του χώρου για να μην αδειάζει η παρουσία της Κύπρου στις μέρες που έρχεται το κοινό. Έχουμε κάνει κάποιες εισηγήσεις στους αρμοδίους του ΚΟΤ που ήταν εκεί και νομίζω ότι θα το δουλέψουν. Τουλάχιστον έτσι μας έχουν πει. Βρίσκεστε τώρα στη Μόσχα. Έχετε έρθει από ό,τι γνωρίζω χθες το βράδυ και είστε σήμερα στο MITT. Πώς βλέπετε την έκθεση, τι σας λέει αυτή η έκθεση που με τόση κίνηση που υπάρχει, τόσο ενδιαφέρον από τους Ρώσους και εμείς έχουμε ένα πιο μικρό περίπτερο σε αυτή την έκθεση? Λοιπόν, είναι γεγονός ότι από την ημέρα που ξεκίνησε η δεύτερη έκθεση, η Κρόκους η γνωστή, και έχουμε δώσει σαν κράτος περισσότερη σημασία στην καινούργια έκθεση, ενώ οι κύριοι οργανωτές, οι κύριοι tour operators παραμένουν σε αυτή την έκθεση. Λοιπόν, νομίζω θα ήταν φρόνιμο, επενδύοντας την καινούργια έκθεση, να μην ξεχάσουμε το όσο καιρό υπάρχει αυτή η έκθεση. Θα πρέπει η παρουσία μας να είναι τουλάχιστον αντάξια αυτού που θέλουμε να φτιάξουμε στη ρωσική αγορά, καθότι είναι και μικρή σε μέγεθος και πάλι δυστυχώς όχι στο επίπεδο προβολής που θα θέλαμε να είναι. Σίγουρα το ITM είναι μια επιτυχημένη έκθεση, είναι μια έκθεση που γίνεται από τους Ρώσους, είναι μια έκθεση που και εμείς θέλουμε σαν Κύπρος να την υποστηρίξουμε και καλά κάνουμε, όμως εισηγούμε και σαν εκδότης εγώ, σαν δημοσιογράφος, αυτή εδώ η έκθεση, η οποία έχει το ενδιαφέρον το περισσότερο, βρίσκεται και στο κέντρο της Μόσχας και σίγουρα συμφωνείτε κι εσείς, έχουμε πιο δυναμικό περίπτερο. Αυτό εισηγούμε και εγώ στους αυτούς που μας ακούνε τώρα, ώστε να δώσουμε ένα μήνυμα καλύτερο για την Κύπρο, εφόσον η Ρωσία είναι η δεύτερη χώρα που μας επισκέπτεται. Ναι, σίγουρα συμφωνούμε ότι η παρουσία μας εδώ πρέπει οπωσδήποτε να επανέλθει σε αυτό που ήταν, τουλάχιστον σε εμβαδόν περιπτέρ. Πέραν αυτού, νομίζω και οι φίλοι του ΚΟΤ θα πρέπει να κοιτάξουν γύρω και τα υπόλοιπα περίπτερα, να δουν και τις νέες τάσεις προβολής των προϊόντων τους, διότι ο επισκέπτης που έρχεται εδώ έρχεται και βλέπει εκατοντάδες άλλους προορισμούς, βλέπει πολύ πιο εφάνταστες παρουσίες και νομίζω ότι δεν μπορούμε να στέγουμε πάντα στο γεγονός ότι είτε είμαστε ορθόδοξοι είτε είμαστε φίλοι προς τους Ρώσους, ότι μόνο με αυτά τα επιχειρήματα μπορούμε να προσελκύουμε συνεχώς νέα πελατεία. Θα πρέπει να επικαιροποιήσουμε και εμείς την παρουσία μας και το πλάνο marketing μας σε αυτήν την αγορά, όπως και στις υπόλοιπες αγορές. Είναι κοινή διαπίστωση ότι έχουμε μείνει λίγο στάσιμοι στον τρόπο που παρουσιάζουμε το προϊόν μας Και το άλλο και σημαντικό είναι να εκμεταλλευτεί
γενικά ο οργανισμός και την παρουσία όλων μας εδώ, διότι όλοι μας μαζί μπορούμε να προσφέρουμε πολύ περισσότερα και μην ξεχνάτε ότι εμείς ερχόμαστε εδώ με δικά μας έξοδα και θα έλεγα ότι είμαστε 100 πρεσβευτές που παρουσιαζόμαστε στην έκθεση, αλλά ο χώρος που έχουμε στη διάθεση μας νομίζω δεν είναι αντάξιος του μεγέθους της αποστολής μας εδώ. Δηλαδή θέλετε να μου πείτε ότι υπάρχει περίπτωση να οργανώσετε ξεχωριστό περίπτωρο από τον ΚΟΤ? Υπάρχει έτσι περίπτωση σαν διευθυντές ξενοδοχείων της Κύπρου? Κοιτάξτε, εδώ μένει ένα γενικότερο θέμα. Δηλαδή με 60%, 80% είτε ξενοδόχους, είτε διευθυντές, είτε πράκτορες να είναι εδώ και όλοι να ερχόμαστε εδώ με ένα σκοπό. Να προσελκύσουμε όσο δυνατόν περισσότερη πελατεία για την Κύπρο. Λοιπόν, όταν ερχόμαστε εδώ και είμαστε σε έναν χώρο 80% τετραγωνικό, νομίζω τουλάχιστον θα έπρεπε να το εκμεταλλευτούν, να το αξιοποιήσουν καλύτερα και ο οργανισμός, την παρουσία μας εδώ, διότι το όφελος είναι για την Κύπρο και για τους ιδίους. Νομίζω ότι ναι, η παρουσία μας εδώ έπρεπε να τύχει καλύτερης εκμετάλλευσης, αξιοποίησης από τον οργανισμό. Σίγουρα ο οργανισμός κάνει κάθε φορά τις καλύτερες προσπάθειες για να έχει την καλύτερη επιτυχία. Πιστεύω ότι τώρα που το είπατε κι εσείς θα το δει και θα το αξιοποιήσει ανάλογα. Σας ευχαριστώ για αυτή τη συνέντευξη και σας εύχομαι κάθε επιτυχία για τη νέα τουριστική περίοδο. Ευχαριστώ κύριε Δόκρυθ.